Και όταν από αυτά τα πράγματα που σήμερα ζούμε, η διορατικότητα βασικά του Νίκου Κουτσού δυστυχώς έχει επιβεβαιωθεί και θα έπρεπε να τον είχαμε ακούσει από παλιά. Εδώ μαζί μας είναι απόψε και ευχαριστώ για την παρουσία της και η κυρία Τζαβού, η οποία είναι υποψήφια στην επαρχία Αμοχώστου και την οποία καλωσορίζω εδώ μαζί μας. Θα δώσω το λόγο στον αγαπητό Νίκο να μας πει κάποια πράγματα και μετά θα συνεχίσω εγώ με μια μικρή εισήγηση. Ευχαριστώ πολύ τον Ανδρέα. Ευχαριστώ όλους εδώ για να του πούμε καθαρά και εξάστερα προχώρα Ανδρέα. Και εμείς είμαστε δίπλα σου, σε στηρίζουμε και περιμένουμε εναγωνίως να πάρεις την έδρα της Λεμεσού στη Βουλή. Είναι πολύ σημαντικό η Λεμεσός να αρχίσει να δείχνει το πραγματικό της πρόσωπο, την ηθικότητα της, την διάσταση που πρέπει να έχει και όχι τη διάσταση που τους δίνουν οι άλλοι. Θέλω να σας πω, αν και το ξέρετε καλύτερα από μένα, ότι ο Ανδρέας είναι το κατάλληλο πρόσωπο, είναι κόρνημα για το ψηφοδέλτιο και αναλαμπή μεγάλη για το κόμμα μας. Θα τον υποστηρίξουμε, θα τον στηρίξουμε και ό,τι θέλει από εμάς θα το έχει. Και για την ίδια του την πρόοδο και για την Λεμεσό, που όπως δείχνουν τα πράγματα, για την Λεμεσό είναι ο πλέον κατάλληλος για να σας εκπροσωπήσει στην Βουλή. Και εμείς το περιμένουμε με ανοιχτές αγκάλες, πράγματι θα πετύχει στην προσπάθεια την οποία καταβάλει. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό, ότι όσοι κατεβαίνουν στους νέους στο Ευρωπαϊκό Κόμμα, συγγνώμη για την παράφραση, στο Ευρωπαϊκό Κόμμα δεν κατεβαίνουν για να κερδίσουν ωφέλη, αλλά για να προσφέρουν. Και ένας από αυτούς είναι και ο Ανδρέας. Γιατί τι θα προσφέρεις, τι θα λάβεις πάρα του μη έχουν. Μόνο εμείς ευχαριστούμε και συγχαίρουμε τον κόσμο, διότι έρχεται κοντά μας χωρίς να του τάξουμε ρουσφέτια και όλα αυτά. Δεν θα του τάξουμε, πρώτον διότι είναι μέρος της πολιτικής μας να πιστέψει στις ιδέες και σε αυτά τα οποία πιστεύουμε, και δεύτερα δεν έχουμε να δώσουμε. Αυτό που έχουμε να δώσουμε είναι αγώνας, αγώνας, αγώνας. Σας καλώ λοιπόν να υποστηρίξουμε τον Ανδρέα, να του δώσουμε τη δύναμη που χρειάζεται για να μας εκπροσωπήσει επάξια στη Βουλή. Από την πλευρά μας σας δίνω το λόγο μου ότι θα έχει οποιαδήποτε υποστήριξη θέλει από εμάς την ηγεσία του κόμματος. Γιατί το αξίζει και γιατί είναι άνθρωπος χαμηλών τόνων και τον περιμένουμε με ανοιχτές αγκάλες να μας συνοδεύσει και να αυξήσει τη δύναμη πυρός που έχουμε στη Βουλή. Πραγματικά μας λείπει και εύχομαι την επόμενη Κυριακή να πάρει και τη λαϊκή εντολή να είναι κοντά μας για 5 χρόνια. Ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι Ανδρέα κάθε επιτυχία.